Σήμερα θα δούμε τα top 10 goals στο Dream League στην Academy Division. Έχω ξεκινήσει να παίζω Dream League εδώ και 6-7 μήνες και σήμερα θα δούμε τα top 10 goal στην Academy Division. Έχω φτάσει μέχρι Junior Elite, απλά δεν δείχνω αυτά επειδή θα τα δείξω σε άλλα βίντεο. Δεν δείχνω επίσης, δεν είμαι Elite Division επειδή δεν χωράει το βίντεο μου 80.000 στρατές. Λοιπόν, ξεκινάμε από το 10. Λοιπόν, για να δούμε το 10. Τα περισσότερα από αυτά, να σας πω την αλήθεια, είναι μακρινά σουτ. Να, όπως αυτό εδώ, κοντρολάρει και σουτάρει. Δεν είναι... Να, εδώ. Το σουτ το έκανε ένα τσακ μπροστά από το κέντρο, κοιτάξτε. Είναι ωραίο γκολ, και αυτό μακρινό. Απλά αυτό το βάλα μπροστά από το άλλο, ας είναι πιο μπροστά, αλλά η μπάλα πάει σχεδόν στο γάμα. Να, άμα το σταματήσω ακριβώς, θα δείτε που είναι, μισό. Ωραία, είναι εδώ. Κάποια άλλα που είναι τέτοιο. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Εδώ βγαίνω τα τέτοια με τον Bale. Ο Bale είναι ένας παίκτης που πήρα και μόλις πήγα Junior Elite Division αγόρασα και τον Ρονάλντο. Και τώρα έχω αυτούς τους δύο μπροστά. Οι άλλοι είναι όλοι τέτοιο. Άμα δείτε τον goal, περνάει 3 ο Bale. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα κανονικά τι έγινε. Κάνει ο Bale τέτα και το χάνει. Και εδώ βλέπω ότι πάει η μπάλα έξω, αλλά ο Bale πάει να την προλάβει. Εδώ την προλαβαίνει, κοιτάξτε που την πρόλαβε. Division, Hertz. Και εδώ είναι πάλι σου πίσω από το κέντρο, αλλά είναι λίγο μπροστά από το κέντρο. Αλλά η μπάλα πάει πάλι αρκετά γάμα. Κοιτάξτε εδώ. Μισό να το πετύχω. Το πετύχα. Αυτή την ομάδα. Μετά από το τέτοιο, μετά από τα τρία πρώτα, είναι κανονικά σουτ. Τι εννοώ κανονικά, δεν είναι από το κέντρο. Από το κέντρο τα έβαλα τώρα επειδή είναι Division 3 και δεν έχω πάρει ακόμα κανένα καλό παίκτη να κάνει σουτ κανονικά. Εντάξει, εκτός από τον Bale. Καλός είναι. Κάνει βολέ ο δικός τους και κάνω σουτ τώρα αυτό το γκολ είναι με τον Bale. Δεν είναι ωραίο, αλλά είναι μακρινό. Εδώ τον Bale διώχνει αυτός και εμένα είναι το πρώτο από τα μακρινά. Κοιτάξτε για το λόγο. Λοιπόν, επειδή μετά το βολέ κάνει με μία επαφή σουτ και εδώ ο τερματοφύλακας πάει να την προλάβει. Εδώ βλέπουμε ότι δεν την προλαβαίνει καλά, την πιάνει και η μπάλα χτυπάει στο δοκάρι και μπαίνει μέσα. Και αυτό είναι, τώρα έχουμε πάει στα κανονικά σουτ. Εδώ περνάει ο Bale και εδώ πατάω το C, δηλαδή το σκάψιμο. Κοιτάξτε που πάει η μπάλα. Δεν είναι απλά ότι τον έσκαψα, είναι ότι πήγε και η μπάλα στο γάμα, εντελώς γάμα. Κοιτάξτε εδώ, θα το κάνω σταματήσω για να δείτε. Μπαρτσελόνα. Κοιτάξτε εδώ, τι έγινε. Κάνει πλάγιο ο δικός μου παίκτης, δίνει στον τέτοιον και κάνει, αυτός κάνει τώρα, δεν έχω καταλάβει όμως τι κάνει. Κάνει τα κουνάκι σουτ, κάνει κάπως τα κουνοσουτ, κοιτάξτε. Κοντρολάρει με το στήθος και κάνει αυτό το πράγμα. Κοιτάξτε που πάει η μπάλα. Πάει η μπάλα ακριβώς εδώ. Χωρίς να κοιτάξει, κοιτάξτε, δεν κοιτάει. Κάνει σουτ, μετά έχει το μεταξύ, πέφτει κάτω μετά, κοιτάξτε. Τώρα σηκώθηκε. Μισό, κοιτάξτε. Να, είδατε. Απευθείας φάουλ ο Bale. Κοιτάξτε εδώ. Σε τελικό global. Σουτάρα ο Bale. Πού πήγε η μπάλα, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ. Όχι, κάτσε μισό, έχει μπει εδώ. Εδώ, ακριβώς. Σουτ ο Bale. Τι να κάνει ο τέτοιος. Μπράβο, κοιτάξτε. Την έπιασε εκεί την μπάλα και ούτε καν. Λοιπόν, αυτά ήταν τα top 10.